τους παπάδες. Κάτω από τα δοκάρια θα καθίσει ο Σάμχα. Το δίδυμο της άμυνας θα είναι ο Γουργούλας με τον Αθανασιάδη. Δεξί μπακ το τελευταίο απόκτημα των παπάδων ο Αγγισίλαος Εφρεμίδης. Αριστερό μπακ ο Μποζίκης. Το δίδυμο των αμυντικών χαφ ο Χόνδρης και ο Καπάη. Δεξιά θα παίξει ο Κάτσα. Αριστερά ο αρχηγός Γουλιός. Ο Κουσενίδης ως επιτελικός μέσος και μόνος του επιθετικός ο Φώτης Αναστασιάδης. Ο Εφρεμίδης θα εκτελέσει γρήγορα για τον Αναστασιάδη ξανά. Εφρεμίδης, η παλιά είναι πάρα πολύ καλή για τον Κουσενίδη. Κουσενίδης θα κρατήσει, στριφογυρίζει ο Κουσενίδης, βρίσκει χώρο το σουτ. Out. Πολύ καλή ευκαιρία για τους παπάδες εδώ πέρα στα πρώτα λεπτά του αγώνα. Εδώ βλέπουμε το replay όμως ξανά. Η παλιά του Εφρεμίδη για τον Κουσενίδη κράτησε εκείνος. Ευκαιρία εδώ για τους παπάδες. Ίσως αν ο Αναστασιάδης επιχειρήσει να το εκτελέσει απευθείας αυτό το φάουλ, καταφέρει να ανοίξει το σκορ. Για να δούμε. Είναι πράγματι μια καλή ευκαιρία για τους παπάδες να πετύχουν κάτι από αυτή τη φάση. Αναστασιάδης εκτελεί απευθείας. Μόλις out η μπάλα. Καλή εκτέλεση. Άλλη μια καλή εκτέλεση από τον Αναστασιάδη, αλλά ούτε αυτή τη φορά καταφέρει να βρει στόχο. Μόλις συμπληρώθηκαν τα 45 λεπτά. Γουλιός. Σε αυτό το φάουλ για τους παπάδες. Στο δεύτερο δοκάρι θα διώξει με γροθιές ο Μπαραχάνος σε κόρνερ. Ο Αθανασιάδης και λήξη του πρώτου ημιχρόνου από τον διαιτητή της αναμέτρησης. Ταξιάρχης παπάδες 0-0, επιστρέφουμε σε λίγο. Περισσότερο από λάθη της άμυνας ήταν η φάση που δημιούργησε ο Χολομών. Αντίθετα, οι παπάδες με τον Αναστασιάδη και με τον Κουσενίδη με ένα σουτ στα πρώτα λεπτά κατάφεραν να απειλήσουν την αιστεία του Χολομόντα, ωστόσο δεν κατάφεραν να βρουν δίχτυα και έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου ο Αναστασιάδης είχε κάνει μια. Εδώ οι κόντρες ευνοούν τους παίκτες του Ταξιάρχη. Η μπαλιά που θα γίνει από τον Χριστιανό θα βρει εκεί τον Τριάδη και τον γκολ. Και το γκολ από τον Τριάδη. 1-0 ο Χολομών Ταξιάρχη με την ωραία σέντρα του Χριστιανού που βρήκε τον Τριάδη. Εκείνος κοντρόλαρε την μπάλα, το βλέπουμε εδώ ξανά τον γκολ, κοντρολάρει, κατεβάζει, κάνει το σουτ, βρίσκει όπως φαίνεται η μπάλα στον Γούργουλα και καταλήγει στα δίχτυα του Σάμχα. Εδώ ήταν και λίγο τυχεροί οι παίκτες του Χολομόντα, 1-0. Πραγματικά κόντρα στις πιθανότητες ανοίγει το σκορ ο Χολομών. Για να δούμε πώς θα αντιδράσουν οι παπάδες σε αυτό το προβάδισμα των αντιπάλων τους. 8. Οι παπάδες συνεχίζουν να έχουν την υπεροχή της κατοχής σε ολόκληρη τη διάρκεια του παιχνιδιού. Μποζίκης, που μάλλον τώρα προσπαθούν να πιέσουν, να αλλάζουν ωραία την μπάλα Αναστασιάδης με τον Κάτσα. Κερδίζουν των παπάδων. Χόνδρης. Η παλιά είναι καλή για τον Κάτσα με τη μία, εκείνος με το κεφάλι για τον Μπούφο, το σουτ, γκολ! Γκολ από τον Μπούφο, χρυσή αλλαγή. Πραγματικά πηγαίνει και στον προπονητή του, τον Αλέξη Τζάλα, 1-1 οι παπάδες με αυτό το καταπληκτικό σουτ του Μπούφου. Πραγματικά στη γωνία του Παχαράνου, άπιχα στο σουτ, κατάφερε να κερδίσει τις κόντρες, να κρατήσει την μπάλα και να κάνει ένα καταπληκτικό σουτ. Εν τω μεταξύ γίνεται και η αλλαγή, θα περάσει ο Κριεζίου στη θέση του Κάτσα, αν δεν κάνω λάθος, αν είδα καλά. Ενώ εδώ ξανά το γκολ, βλέπετε ο Μπούφος θα κερδίσει την μπάλα, θα κερδίσει τις κόντρες, το σουτ στον αέρα, η μπάλα στη γωνία ξανά εδώ. Ο Μπούφος κατάφερε εδώ, πήρε την κόντρα, το σουτ, γκολ, 1-1. Χολομών, Ταξιάρχη, παπάδες, 1-1, εσωφαρίζουν οι παπάδες και επιτέλους κάνουν αυτό που έπρεπε να έχουν κάνει από την αρχή, να σκοράρουν κυρίες και κύριοι. Χολομών Ταξιαρχών. Ξανακλέβουν όμως εδώ οι παπάδες με τον Αναστασιάδη. Ωραία η πάσα για τον Στανκόπουλο. Θα κάνει σέντρα, την κάνει χαμηλά, περνάει από τον Αναστασιάδη. Έχει πλησιάσει εκεί τον Χριστιανό. Ενώ ο Αναστασιάδης υποτικά εκτελεί αυτό το fair play και δίνει την μπάλα πίσω στους Ταξιάρχες. Κρίσιμο σημείο, ένα σούτ όμως που γίνεται από τον Τσαχμακίδη, δεν θα απειλήσει τον Σάχα. Και τέλος του παιχνιδιού. Χολομών Ταξιάρχη παπάδες 1-1.